Να πω αρχικά ότι αυτό το βίντεο θα γίνει μέσω κινητού, γιατί η κάμερα τα άπαιξε. Ναι, δεν μπορώ να εξηγήσω τι συμβαίνει. Οπότε να ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη για την κακή ποιότητα. I'm so sorry. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα πάμε μαζί στο Lake Party που έρχεται ο Μύρονας, ο Ισαΐας, η Ήβη, η Μπλε και η Θεοδοσία Τσάτσου, κάπως έτσι. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Να πω δύο λόγια πριν φύγω. Για το Lake Party, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα φεστιβάλ που γίνεται στο Αγρίνιο κάθε καλοκαίρι, κάθε Ιούλιο και Αύγουστο, και φέρνει καλλιτέχνες για όλα τα ακούσματα, δηλαδή από Μέλισσες, Ήβη Αδάμου, Μύρονα, Otherview μέχρι Λοκομόντο, ας πούμε. Και μαζεύει αρκετό κόσμο, χιλιάδες κόσμο, και είναι ένα φεστιβάλ που το αγαπάμε εδώ στα Αγρίνια, γιατί δεν πολυφέρουν, ας πούμε, τέτοια ονόματα και είναι το μόνο μέρος που μπορούμε να δούμε τέτοιους καλλιτέχνες. Και αυτό. Μην το ξέρεις, είσαι το τέλειο παιδί. Είσαι το τέλειο παιδί και σου υποφέρεις. Είσαι το τέλειο παιδί. Έχω πώς να είμαι όταν μου ζητάς να περιμένω. Ζούμε άλλες εποχές, αλήθειες συνθήκες, χωράνε, έχει αλλάξει από χθες. Περνάνε
Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, ώστε να φτάσουμε τους 100 συνδρομητές που είμαστε πολύ κοντά. Like και πείτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε ή αν έχετε πάει και εσείς σε κάποιο like party. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά! Όταν είσαι εδώ, μα δεν σε